που γράφτηκαν στην εξορία την περίοδο 67-71, τα πιο αντιπροσωπευτικά από 16 που είχαν γραφτεί. Είναι ο Νικολός στη Γιάρο, που μιλάει για την αύξηση των κρατουμένων, των πολιτικών κρατουμένων στη Γιάρο, και το άλλο είναι το Επίκειται, που μιλάει για τη λαχτάρα των πολιτικών κρατουμένων να απελευθερωθούν. Αδειάσανε γυαλό, αλλά Χριστού πάνε να σε σου το λένε για καλό. Αλλά Χριστού πάνε να σε σου το λένε για καλό. Βρε Νικολό, βρε Νικολό, σου το λέμε για καλό. Βρε Νικολό, βρε Νικολό, σου το λέμε για καλό. Εκεί δα στα κρόθαλασσι δίχως μια ανασελιά, το πρωί ξανή χουγιάστρες να πει στη γραμμή μεριά. Το πρωί ξανή χουγιάστρες να πει στη γραμμή μεριά.